Καλησπέρα σας. Αισθάνομαι ιδιαίτερα οικία σε αυτόν τον χώρο και το γνωρίζετε πάρα πολύ καλά. Θα μου επιτρέψω ο αγαπητός μου φίλος ο Γρηγόρης, με τον οποίο συνεργαζόμαστε επί σειρά ετών, με τις διαφορετικές μας απόψεις πολλές φορές και τις συγκρούσεις μας πολλές φορές, αλλά αυτή είναι η ομορφιά. Αρκεί να μπορείς να τις υπερβαίνεις και να δώσεις ποιο είναι το γενικότερο συμφέρον, είναι πολύ σημαντικό. Άνθρωποι της αυτοδιοίκησης και εθελοντές. Εκρηκτικό μείγμα για την δημοκρατία. Αρκεί ο καθένας από εμάς αυτό να το συνειδητοποιήσει επαρκώς, σε αυτούς τους καιρούς, όπου πλέον η πολιτική βρίσκεται σε μια περίγραπτη ρευστότητα, εσείς της αυτοδιοίκησης, εμείς της αυτοδιοίκησης, γιατί θεωρώ τον εαυτό μου έναν άνθρωπο της αυτοδιοίκησης ανεξαρτήτως εάν μέχρι 31/8 θα είμαι και μετά δεν θα είμαι τυπικά στον χώρο της αυτοδιοίκησης, αλλά θα υπηρετώ την αυτοδιοίκηση, την αγαπώ ιδιαίτερα. Έχει γίνει πλέον ένα μέρος της καθημερινότητάς μου η αυτοδιοίκηση. Αλλά η αυτοδιοίκηση, όχι η ετεροδιοίκηση. Υπάρχει διαφορά. Μιλούμε όλοι για την αυτοδιοίκηση, αλλά δυστυχώς δεν την υπηρετούν την αυτοδιοίκηση αυτοί που φαίνονται ότι έχουν εκλεγεί προς αυτή τη διατεύθυνση πολλές φορές. Είναι λοιπόν μοναδική ευκαιρία, κατά την άποψή μου, εσείς οι νεοεκλεγέντες, αλλά εκείνοι που εξετέθησαν τις τελευταίες εκλογές και που παραμένουν ενεργοί πολίτες στον χώρο των δήμων της περιφέρειας και ούτω καθεξής, να δώσουν μια μεγάλη μάχη και επιτρέψατε μου να το καταθέσω από την εμπειρία μου, το είπε ο Γρηγόρης, όλα αυτά τα προβλήματα που ακούσαμε, αυτή η φωνή αγωνίας του Γρηγόρη της Εκτελεστικής Επιτροπής και όλων των φίλων με τους οποίους συνεργαζόμαστε επί σειρά ετών, έχει ένα και μοναδικό υπόβαθρο. Ότι δεν έχουμε καταλάβει, η κεντρική διοίκηση δεν θέλει για δικούς τους λόγους να καταλάβει τι σημαίνει αυτοδιοίκηση και εμείς η αυτοδιοίκηση δεν έχουμε συνειδητοποιήσει την δύναμή μας. Έχουμε ακριβώς την ίδια πολιτική νοημοποίηση που έχει και η κεντρική πολιτική σκηνή, Παύλο. Όπως ψήφισε ο πολίτης δημότης του Κορυδαλού, έτσι ψηφίζει και αυτούς που βρίσκονται στην κεντρική πολιτική σκηνή. Δεν είμαστε μόνο σκουπιδιάριδες, που είναι απαραίτητο να μαζέψουμε τα σκουπίδια. Δεν είμαστε μόνο άνθρωποι που ασχολούμεθα ή της αυτοδιοίκησης με την καθημερινότητα. Είμαστε κατεξοχήν πολιτικές παρουσίες. Και στις πολιτικές παρουσίες μπορούμε επαρκέστατα να επηρεάσουμε και το πολιτικό σύστημα αυτό καθ' αυτό. Αυτό όμως δεν το έχουμε καταλάβει. Και ο καθένας από εμάς λειτουργεί παρασυρμένος από την καθημερινότητα, πώς θα πάρει χρήματα, πώς θα κάνει κολεγιά με τον Στέφανο, τον Σγουρό, την Δούρου σήμερα κτλ. Να λύσει το πρόβλημά του, αλλά το σύστημα τρέχει ακάθεκτο. Μοιράζει κανένα φράγκο. Ευτυχώς που ο Σγουρός τα κράτησε τα φράγκα για να τα βρει η Δούρου. Αυτό του έλεγα. Τώρα τα βρίσκει η Δούρου. Και πιστεύω ότι θα τα αξιοποιήσει και οι συνεργάτες της αυτά τα 320 εκατομμύρια τα οποία υπάρχουν παρκαρισμένα κυριολεκτικά. Και ήταν και ένας από τους λόγους εκείνους με τους οποίους έδινα καθημερινά και τους οποίους έδινα καθημερινά μάχη. Και τονίζω στον αγαπητό συνάδελφο τον κύριο Καραμέρο ότι προσέξτε, γιατί κάποιοι δεν θέλουν την περιφέρεια αποκεντρωμένη. Δηλαδή την υφιστάμενη περιφέρεια τη θέλουν αποκεντρωμένη. Θα καταργήσουν και τις περιφερειακές ενότητες, το έκαναν στο παρελθόν και ήμουν από αυτούς που μπήκαν μπροστά και το σταμάτησε. Έχει ξεκινήσει αυτή η ιστορία, ακόμα και προεκλογικά και μάλιστα από προοδευτικά χείλη, ότι να γίνουν θεματικές ενότητες οι περιφερειακές ενότητες. Να καταργήσουμε. Να δημιουργήσουμε δηλαδή ένα κέντρο-βαρικό σύστημα που είναι κέντρο-βαρικό τώρα, θα το κάνουμε περισσότερο κέντρο-βαρικό και η αρχή της εγκύτητας, δηλαδή οι πολίτες να εξυπηρετούνται από τις εκφράσεις αυτοδιοίκησης που βρίσκονται πιο κοντά τους, να το κάνουμε ακόμα πιο κέντρο-βαρικό από ό,τι είναι. Γι' αυτό δεν προχωρούν ορισμένα πράγματα. Έλεγε προηγουμένως ο Γρηγόρης ότι είχαμε μια άλλη συνεργασία. Μα αφού το σύστημα ήταν τελείως κεντροβαρικό, αφού έπρεπε να πιστεί ο Σγουρός και όποιοι ήταν δίπλα στο Σγουρό και τον κάθε Σγουρό, εύχομαι να μην γίνει από εδώ και πέρα ότι στο Περσιδά γίνεται αυτή η σοβαρή δουλειά, στο Ρωσεγάλο γίνεται αυτή η σοβαρή δουλειά, έπρεπε να πιστεί. Αλλά δεν τώρα από την Αθήνα να πιστεί για το όρο Σεγάλο, τώρα ξέρει που βρίσκεται και δεν το έχει επισκεφθεί. Να γιατί πρέπει να ενδυναμωθούν οι περιφερειακές ενότητες στη Δήμη. Και να γιατί μέσα από το Σύνταγμα θα πρέπει να υπάρξει πλέον αυτή τη στιγμή τροποποίηση εν ώψη αναθεώρησης πρόταση, ούτως ώστε για το περιβάλλον οι Δήμοι και η Περιφέρεια να έχουν καθοριστική παρέμβαση, να έχουν καθοριστικό ρόλο. Μαζί με τα δασαρχεία, αυτή τη στιγμή τώρα περιμένουμε τα δασαρχεία. Λέω γρήγορα για τα πρόβατα. Αυτή την διευθέτηση
με τα πρόβατα και αυτή την αρμοδιότητα των δασαρχείων που ακούγεται κομική, δεν μπορεί να την ασκήσει ο Δήμος ή η Περιφέρεια? Γιατί δεν μπορεί? Πολιτική προστασία. Συναρτάται άμεσα με τη δουλειά την σπουδαία που κάνει ο Βεσιλά. Πολιτική προστασία. Η πυροσβεστική περιμένει να πάρει χρήματα, αν θα πάρει χρήματα από το κράτος. Βλέπω εθελοντές παραπεταγμένους, για να αλλάξει τα λάστιχα στο αυτοκίνητο, για να βάλει λάστιχα στο αυτοκίνητο, για να μπορέσει το αυτοκίνητο να είναι έτοιμο, για έτοιμο πόλεμο για την περίοδο των πυρκαγιών. Δεν θα μπορούσε να γίνει μια όμορφη αποκέντρωση αρμοδιοτήτων και πόρων στην αυτοδιοίκηση και αυτή την αρμοδιότητα να την έχουν οι περιφέρειες μαζί με τους Δήμους? Να εξοπλίζονται τα πυροσβεστικά οχήματα, να εξοπλίζονται τα οχήματα των εθελοντών μέσα από συγκεκριμένα κονδύλια και συγκεκριμένες αρμοδιότητες. Το κράτος όμως δεν θέλει αυτή την αποκέντρωση, γιατί κάνει τον έλεγχο. Αλλά ποιο κράτος? Ένα παραδειγμένο κράτος που βρίσκεται κάτω από την κατάσταση στην οποία βρίσκεται. Κλείνω για να μην σας κουράζω. Όλα αυτά που ανέφερε προηγουμένως ο Γρηγόρης έχουν ένα και μοναδικό υπόβαθρο επανέλθον. Να δώσετε τη μάχη και να δώσουμε τη μάχη να ενδυναμωθεί η αυτοδιοίκηση. Να υπάρξει ουσιαστική αποκέντρωση αυτοδιοίκησης. Να πιστέψουμε στην αυτοδιοίκηση και στις δυνάμεις της. Να πιέσουμε για να πιστέψει το κεντρικό κράτος, αφού και εμείς πιστέψουμε, επαναλαμβάνω, στις δυνάμεις μας, ο καθένας από εμάς, στον χώρο τον οποίο κινείται. Θέλω να συγχαρώ τον Περσινάβη για μία ακόμη φορά και τους εθελοντές. Ευτυχώς που η δημοκρατία δεν έχει μονοδιάστατες εκφράσεις. Ούτε το κοινοβούλιο, ούτε την αυτοδιοίκηση. Έχει και αυτές τις κοινωνικές ενσωματώσεις. Ή πρέπει να έχει. Και οι εθελοντές είναι κοινωνική συσσωμάτωση, έκφραση της δημοκρατίας. Και παραγωγική έκφραση της δημοκρατίας. Το επόμενο που μπορεί να γίνει είναι αυτό. Αυτή τη στιγμή οι εθελοντές είναι ανασφάλιστοι. Δεν μπορούσε το κράτος αυτή τη στιγμή, λέει ότι τώρα προχωράει κάτι, να φροντίσει για τους εθελοντές, τους ανθρώπους που αφιερώνουν από τον χρόνο τους, πολλές φορές από την ασφάλεια της ζωής τους, να τους έχει ασφαλισμένους, να τους έχει θωρακισμένους, και όμως δεν γίνεται αυτό μετά. Εύχομαι καλή επιτυχία στους σκοπούς σας, καλή επιτυχία στη νέα διοίκηση της Περιφέρειας Αττικής και στην Περιφερειακή Ενότητα του Βόρειου τομέα. Καλό κουράγιο στις εκφράσεις της πολιτείας, πυροσβεστική αστυνομία και βέβαια αγαπώ ιδιαίτερα τους εθελοντές, γιατί ξέρω τι σοβαρή δουλειά κάνουν. Να είστε καλά.